Καλησπέρα. Το 8ο από τα αιρετικά, αισίως, και είναι περί εμπιστοσύνης. Λέμε συχνά, με πρόδωσες, εγώ σε εμπιστεύτηκα και εσύ τσάκισες την εμπιστοσύνη μου, απογοητεύτηκα, νιώθω προδομένος, δεν ήσουν εντάξει μαζί μου, δεν περίμενα ποτέ να μου κάνεις κάτι τέτοιο, ό,τι τόλμησα ποτέ να ακουμπήσω επάνω σου, εσύ μου το γκρέμισες, μου το τσάκισες. Και είμαστε πολύ προδομένοι, νιώθουμε πολύ προδομένοι, πολύ πληγωμένοι, γιατί ο άλλος διαψεύδει ακριβώς, προδίδει την εμπιστοσύνη μας. Είναι όμως έτσι τα πράγματα, άραγε τι γίνεται με όλη αυτή την ιστορία με την εμπιστοσύνη? Πώς ακριβώς, τι σημαίνει αυτή η υπέροχη λέξη στην ελληνική μας, στα ελληνικά μας, στη γλώσσα μας, και πώς φτάνουμε εμείς να την κακοποιούμε σήμερα στις μέρες μας? Αν το σκεφτούμε λίγο, εμπιστοσύνη είναι μια θαυμάσια λέξη. Πιστεύω σε κάτι, ενέχω πίστη για κάτι. Πιστεύω σημαίνει, για μένα τουλάχιστον, σε μια πρώτη αντιμετώπιση, ότι προσανατολίζομαι προς τα κάπου χωρίς να έχω λογικές, σαφείς αποδείξεις ή εγγυήσεις, ή επιστημονικού τύπου αποδείξεις ή εγγυήσεις, σε πάση περιπτώσει, ότι εκεί που προσανατολίζομαι είναι όπως εγώ πιστεύω ότι είναι. Απλά στρέφομαι προς τα εκεί και πιστεύω, έχω πίστη σε κάτι, για κάτι. Εμπιστεύομαι σημαίνει, μπαίνει μπροστά το ενέχω πίστη. Σημαίνει ότι όχι μόνο στρέφομαι, αλλά σημαίνει ότι αφήνομαι κιόλας εκεί. Αφήνομαι σε κάτι να με εμπεριέξει, να με τυλίξει. Και εγώ μέσα εκεί νιώθω ήσυχος, ασφαλής μέσα σε αυτό, ακριβώς όπως ένα έμβριο μέσα στη μήτρα της μάνας του. Αν το σκεφτούμε λοιπόν, τι εννοούμε όταν λέμε πρόδωσε στην εμπιστοσύνη μου, ιδιαίτερα στα ερωτικά, ας πούμε, και οπουδήποτε, σε οποιοδήποτε θέμα. Τι έγινε δηλαδή? Ουσιαστικά θα δούμε ότι σε όλες τις περιπτώσεις που λέμε πρόδωσε στην εμπιστοσύνη μου ή με πρόδωσες, ουσιαστικά αυτό που έχει συμβεί είναι ότι κάτι άλλαξε από τη στιγμή που εμείς δείξαμε εμπιστοσύνη σε αυτό το πρόσωπο, μετά κάτι άλλαξε και τώρα εμείς πια δεν έχουμε εμπιστοσύνη, τελειώσαμε. Τι άλλαξε ουσιαστικά? Αυτό που άλλαξε είναι ότι άλλαξε στην ουσία ο άλλος, το άλλο πρόσωπο. Μας έδειξε μία όψη του, την οποία εμείς δεν γνωρίζαμε ή δεν ξέραμε ή δεν ήταν ενεργός αυτή η όψη του την εποχή που αποφασίσαμε να του δείξουμε την εμπιστοσύνη μας. Και εμείς τον κατηγορούμε ότι άλλαξε ο άλλος. Λες και με έναν τρόπο μας υπνώτισε, μας ξεγέλασε, μας παρέσυρε σε μία παγίδα, υποκρινόμενος στην αρχή, κοίταξε να δεις, εγώ είμαι έτσι και έτσι και έτσι και έτσι, έλα εσύ προς τα δω, θα πάρω εγώ τι θέλω από σένα και μετά θα σε πετάξω, γιατί εγώ αλλάζω. Λες και συνέβη κάτι τέτοιο. Αλλά άραγε εμείς δεν έχουμε καμία ευθύνη που αποφασίσαμε να του δείξουμε κάποια στιγμή εμπιστοσύνη? Ήταν απόφασή μας να τον εμπιστευτούμε. Οπότε τελικά, αν το σκεφτούμε, διαμαρτυρόμαστε γιατί ο άλλος σε μια φάση της ζωής, της κοινής μας πορείας, σε πάση περιπτώσει, τόλμησε να αλλάξει. Άρα η αλλαγή του άλλου κλονίζει την εικόνα που είχαμε εμείς μέσα μας για αυτόν. Και στα αλήθεια τώρα, από πού και ως πού εμείς παίρνουμε το δικαίωμα να ζητούμε από έναν άλλον άνθρωπο να είναι ίδιος και απαράλλαχτος για να νιώθουμε εμείς καλά και ασφαλείς? Σαν πως εμείς δεν αλλάζουμε. Άραγε και εμείς οι ίδιοι δεν θα αγανακτούσαμε αν μας έλεγε ο άλλος ότι κοίταξε να δεις, εγώ σε ήξερα έτσι και τώρα είσαι αλλιώς, και γιατί έγινες αλλιώς ενώ εγώ σε ήξερα έτσι? Εμείς οι ίδιοι θα αγανακτούσαμε γι' αυτό και δεν θα το θέλαμε. Από πού άραγε παίρνουμε αυτό το δικαίωμα? Προτού πω όμως αυτό, θα έλεγα, προτού σχολιάσω λιγάκι για το από πού παίρνουμε το δικαίωμα αυτό, θα έλεγα ότι με αυτή η διάσταση της εμπιστοσύνης στην καθομιλουμένη, στην καθημερινή μας ζωή, έτσι όπως πάει, αν το καλοσκεφτούμε, είναι ένας έμμεσος τρόπος να κρατούμε ίδιο και απαράλλαχτο τον άλλον, να τον δεσμεύουμε, να τον δένουμε με αλυσίδες, να μένει αναλύωτος, να μην αλλάζει, να μην προχωράει και κυρίως να μην φέρνει πράγματα που
σε εμάς δεν αρέσουν και μας κάνουν να νιώθουμε ανασφάλεια κτλ. Άρα η εμπιστοσύνη ουσιαστικά στις μέρες μας κακοποιείται, η λέξη αυτή, η υπέροχη αυτή η λέξη, κακοποιείται αρκετά. Πότε? Όταν τη χρησιμοποιούμε για να δεσμεύσουμε τον άλλον σε μια παγωμένη μέσα μας και για μας βολική εικόνα του. Οπότε θα μου πει τώρα κάποιος, καλά και εμείς γιατί το κάνουμε αυτό, και ποιος μας δίνει αυτό το δικαίωμα να το κάνουμε? Θα έλεγα έτσι πάρα πολύ πρόχειρα στις διαστάσεις, στο περισμένο χρόνο ενός live video, ότι έχει να κάνει με την ανάγκη μας να νιώσουμε την εμπιστοσύνη που νιώθαμε σαν μωρά, είτε σαν έμβρια στη μήτρα της μάνας μας, είτε σαν μωρά ή σαν παιδιά στη γονεϊκή μήτρα η οποία μας εμπεριείχε και αφού γεννηθήκαμε. Πράγματι, τότε είναι η μόνη περίοδος που το άλλο πρόσωπο, η μάνα, πρέπει να είναι ίδια, απαράλλαχτη, σταθερή και αμετάβλητη απέναντι στο παιδί, στις ανάγκες του. Ένα πολύ μεγάλο ταλέντο και είναι μεγάλη κουβέντα και από μόνο του 7-8 βίντεο αυτό το θέμα για τη μάνα που λέμε τώρα. Αλλά είναι η μόνη περίοδος που όντως το παιδί πρέπει να εμπιστευτεί το άλλο πρόσωπο, γιατί ακριβώς είναι φυσικά και ψυχολογικά υγιέστατα εξαρτώμενο. Είναι ίσως η μόνη περίοδος που επιτρέπεται αυτού του είδους η σχέση και αυτή η διάσταση της εμπιστοσύνης. Οπότε ουσιαστικά, λόγω της ανάγκης που συχνά έχουμε να αναπαράγουμε αυτή τη φάση, επειδή η ζωή είναι κουραστική και κατά ψέματα, η ζωή είναι δύσκολη και κουραζόμαστε, λυγίζουμε, πέφτουμε, τραυματιζόμαστε, πολλοί από εμάς δεν σηκώνονται κιόλας. Και αναζητούμε αυτή την αρχαίγονη αίσθηση εμπιστοσύνης που είχαμε σαν παιδιά ή που δεν είχαμε, δεν μπορέσαμε να δείξουμε, δεν μας επέτρεψε το περιβάλλον και εμείς πάμε να την αναπληρώσουμε τώρα ζητώντας την από τους έρωτές μας, από τις σχέσεις μας, από τις αγάπες μας, από τα επαγγελματικά μας, από οτιδήποτε εν πάση περιπτώσει. Οπότε από εκεί αυτή η ανάγκη μας είναι που θεωρούμε αυθαίρετα τελείως ότι μας δίνει το δικαίωμα να ταυτίζουμε την εμπιστοσύνη με την ακινησία της εικόνας του άλλου ανθρώπου, έτσι ώστε να νιώθουμε καλά εμείς. Και όποτε ο άλλος τολμάει και σαλεύει, γκρεμίζεται αυτό που νιώθαμε εμείς για αυτόν και εμείς πια μπαίνουμε στο θύμα και αρχίζουμε και φωνάζουμε, με πρόδωσες, με έκανες, μέρανες κτλ. Άρα σε τελευταία ανάλυση δεν μπορούμε και δεν έχουμε δικαίωμα ποτέ να ζητούμε για τίποτα εμπιστοσύνη ή πού, σε ποια περίπτωση μπορούμε να ζητούμε. Υπάρχει κατά τη γνώμη μου πάντοτε μία κατάσταση όπου όχι μόνο μπορούμε να ζητούμε, αλλά οφείλουμε να απαιτούμε την εμπιστοσύνη. Και αυτό δεν είναι να μην αλλάζει ο άλλος, άρα να προσπαθεί να ξέρουμε, να μπορούμε να βασιζόμαστε σε μία κατά κάποιο τρόπο διαβεβαίωσή του, εγγύησή του, να τον εμπιστευόμαστε δηλαδή εκεί, στο ότι θα επιχειρεί αν μη τι άλλο να εισάγει την αλλαγή του στη σχέση μας. Για να δούμε πώς είναι, πώς διαμορφώνεται ενεργά και ζωντανά η σχέση. Και βέβαια την ίδια υποχρέωση αναλαμβάνουμε κι εμείς. Άρα η μόνη εμπιστοσύνη που μπορούμε να ζητήσουμε από τον άλλον είναι όχι να μην αλλάζει ο ίδιος, αλλά να φροντίζει τη σχέση του μαζί μας ενώσο καθώς αλλάζει. Αυτό δεν σημαίνει βέβαια ότι η κάθε σχέση μπορεί να αντέξει και να σηκώσει οποιαδήποτε αλλαγή του άλλου. Όχι, δεν μπορεί να γίνει αυτό σώνει και καλά απαραίτητα πάντα, αλλά αν μη τι άλλο δεν θα ξαφνιαστούμε από την ξαφνική μεταβολή του άλλου, εάν ο άλλος προσπαθήσει να εισάγει τον εαυτό του, τον καινούριο του εαυτό, την αλλαγή του μέσα στη σχεσιακή μας διαδικασία. Οπότε εμπιστοσύνη μπορώ να ζητώ από τον άλλον και να απαιτώ να δείχνει στο πώς φροντίζει τη σχέση μας και αυτό να είναι κομμάτι του αρχικού άτυπου συμβολέου που κάνουμε μαζί ξεκινώντας μια σχέση. Αλλά για μένα, σε καμία περίπτωση δεν μπορώ να χρησιμοποιήσω την εμπιστοσύνη με την έννοια πρόδωσες την εμπιστοσύνη μου επειδή τόλμησες να αλλάξεις. Δεν με προδίδεις επειδή αλλάζεις, με προδίδεις επειδή δεν προσπαθείς να εισάγεις την αλλαγή σου μέσα στη σχέση μας ή τουλάχιστον να με ενημερώσεις έντιμα για αυτή την αλλαγή.
Επομένως, μπορούμε να έχουμε αυτή μια ενήλικη μορφή εμπιστοσύνης και όχι μια εμπιστοσύνη που είναι μια αναπαραγωγή της αρχαίας εμπιστοσύνης που θέλαμε να έχουμε στα παιδικά μας χρόνια ή που είχαμε στην εμβρυϊκή μας περίοδο. Αυτά για τα περί εμπιστοσύνης. Υπενθυμίζω, θα χαρώ πάρα πολύ εάν όσοι ενδιαφέρεστε να παρακολουθείτε τι κάνω ή τα live βίντεο που κάνω, να στείλετε ένα mail, να μπορώ να σας ενημερώνω μία φορά το μήνα, όχι περισσότερο, για όλες αυτές τις δραστηριότητες, για να μπορώ να ανεξαρτητοποιηθώ σχετικά από το απρόβλεπτο και απαράδεκτο Facebook, το οποίο όμως χρειάζομαι και χρειαζόμαστε τουλάχιστον για μια τέτοια επικοινωνία. Θα χαρώ πάρα πολύ λοιπόν να μου στείλετε ένα mail, το mail σας, εάν θέλετε να ενημερώνεστε ή να παρακολουθείτε τα βίντεο. Επιπλέον, στο προφίλ μου θα βάζω πάντοτε το σύνδεσμο που παραπέμπει στο συγκεκριμένο live βίντεο, σε κάθε live βίντεο που κάνω, ώστε αν θέλετε να το συστήσετε σε φίλους ή άλλους εκτός Facebook, πώς μπορείτε να το βρείτε αυτό στο blog μου, στη σελίδα μου ή στο YouTube όπου το ανεβάζω. Και σιγά σιγά μάλιστα έχω αρχίσει και τον υποτιτλισμό στα αγγλικά των live βίντεο. Θα ελπίζω να μπορέσουν να φύγουν σιγά σιγά προς τα έξω. Επόμενο live βίντεο σε 2 εβδομάδες, δεν θυμάμαι την ημερομηνία, δεν σηκώνομαι να δω τώρα το ημερολόγιο, τη μεθεπόμενη Πέμπτη δηλαδή, πάλι θα είναι κάποιο θέμα από τις σχέσεις, θα είναι ίσως κάτι για τη συγχώρεση, δεν ξέρω ακριβώς, αναλόγως και το τι μου ζητιέται από εσάς κάνω. Ευχαριστώ πάρα πολύ, καλή σας συνέχεια.